Μετά τη φυγή του, ο ίδιος και τα τραγούδια εξακολουθούν να έχουν κέρια θέση στην καθημερινότητά μας, γιατί όλοι οι παλαιότεροι και νέοι υποκλίνονται στο χάρισμά του, πώς ερμηνεύονται οι αποχές του από τις ζωντανές εμφανίσεις και τη δισκογραφία στα καλύτερά του χρόνια, γιατί συγκρούστηκε με δισκογραφικές εταιρείες, με ιδιοκτήτες νυχτερινών κέντρων, για όλα αυτά και πολλά περισσότερα. Με χρόνο και με κόπο, όπως λέει ο Σολομός, κατάφερε και τον συνάντησε και αυτός νεανίσκος και μίλησε πολλές φορές μαζί του. Με την αγάπη του για το Στέλιο, με τις δεδαλώδεις διαδρομές που έχει κάνει στο λαϊκό μας τραγούδι, με τις περίπου 7-8 βιογραφίες που έχει κάνει για άλλους καλλιτέχνες, όχι τις κλάσσες του Καζατζίδη. Με την αυστηρή κρίση προσώπων και καταστάσεων, αυτό έχει ιδιαίτερη σημασία. Κάποτε παίζει ρόλο μεγαλύτερο οι καταστάσεις από τα πρόσωπα. Ο Κώστας Παγακούτης είναι ο ιδανικός βιογράφος του Καζατζίδη. Τον γνώρισε το Στέλιο εξαιτίας αυτής της γενοδορίας που είπα πριν εγώ ότι έκανε σε μένα, έτσι και αυτός πολύ νεαρός τον είδε, του χτύπησε την πόρτα και την άνοιξε ορθάνητη ο Στέλιος. Εσάς που είστε εδώ, φίλοι, άνθρωποι που αγαπώ, που εκτιμώ, καλλιτέχνες ξεχωριστοί, που έχουμε συνεργαστεί, καλλιτέχνες που έχουν συνεργαστεί με τον Καζατζίδη, αν δεν έχουν συνεργαστεί οι ίδιοι, έχουν συνεργαστεί οι γονείς τους, η κυρία Ζαμπέτα, τα παιδιά του Βερβενιώτη, η κυρία Βίρβου, Κώστα Βίρβου. Άμα αρχίσω ο Στέλιος Γιαννακόπουλος εδώ, ο Ηλίας Σοφιλίπου που κοιτάει τους τύπους, ο Βελικούρας που τον έχω για δάσκαλο, ο Ασέρ το ίδιο, οι Κουζουξίδες εκεί το δίδυμο, ο Σταματογιάννης με το Ρέπα, Μαραγκός, η Τηγανούργια, ο Γιώτης, ο Ανδρεάτος, ο Σκόνδρας, οι Φιλιούσιδες που έχουμε κάνει εκπομπές, η Τουμπάκη που μας βλέπει εκεί στο πλάι, ο Δαναβάνογλου που έχουμε κάνει ένα έργο μοναδικό μαζί, ο Φωτιάδης που έχει δουλέψει με τον Καζατζίδη, ο Προμήρας, ο Σαρής, ο Ανδρουλάκης, ο Καρύδας, ένα σωρό άνθρωποι, ο Χαραλάμπους, φίλος μου με τον άλλο τον φίλο του Παχόπουλο παρέα, οι δημοσιογράφοι, δεν τελειώνουμε. Τι να σου πω τώρα, εγώ πιστεύω ότι, το λέγανε τον είπα, είναι ο Γιώργος Σαμαρίδης, ο φίλος μου είναι πολύ εδώ, είναι φίλοι μου και με τους τέρα τους σκαλάδω έτσι βιαστικά. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι η μνήμη είναι η μόνη μας περιουσία. Αυτή που δεν μπορεί να μας κλέψει, κουρέψει, μεταλλάξει κανένας. Είναι δικό μας υλικό, είναι το DNA μας, όπως λένε. Είναι τα χούγια μας, η αλήθεια μας, οι ήττες μας, τα ελαττώματά μας, τα θέλω μας, τα νεράκια μας, οι έρωτές μας, οι απογοητεύσεις μας, ένα σωρό άλλα πράγματα γύρω από αυτά. Αυτό το τραγούδι που λέμε λαϊκό, ο Αντώνης ο Κυρίτσης τώρα με κοιτάει, αυτό το τραγούδι Αντώνη που λέμε λαϊκό, ο Θανάης ο Βασιλάς, το φίλο, λοιπόν δεν θέλω να το πλατιάσω αυτό.